Hey, Stylers εδώ. Από τους Normal Style. Πάλι μαζί με το Jerk Festival και το Τζιμάγκο. Έλα καβλώστε. Ναι. Πού είσαι? Α. Ναι. Στο Part 2. Ναι. Αυτό το κάνουμε απευθείας μετά το Part 1 γιατί βαριόμαστε και δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Και δεν μπορείτε και εσείς να περιμένετε. Εννοείται. Γιατί αν δεν... Ρε, ο Φρανς σε μένα ακολουθάει ρε. Εγώ είμαι αρχηγός. Other word. Είσαι. Το Lord. Ρε. Τζιμακό. Ρε μαλάκα, δεν τελειώσει μόνο σου την πεις έτσι. Ναι ρε βαλά, τι κάνει αυτός. Ρε. Τα games. Και εμείς κάθομαστε, εξερευνάμε την πίστα. Πρώτη φορά Ναι, το την εξερευνάς. Το εξερευνάς το game ρε φίλε. Το λες. Το λες. Ω. Κάτι μου θυμίσεις εσύ φίλε. Ωραία μαλάκα. Τι έγινε, παρέλαση έχουνε. Πω, αστεία μαλάκα. Μαλάκα, δεν ξέρω, μ' άρεσε. Απλά είχε κάτσει 2 δευτερόλεπτα. Άστι ρε μάλα. Ρε, Ο achievement είναι. τι, ναι. Οχ. Δηλαδή αν σου πετάξει Molotov θα πάρω achievement. Ναι, Ωραία, κάτσε εκεί. πέτα. Κάτσε. Με πέτυχες ρε μαλάκα, κάηκα. Δεν πήρα achievement, μάλλον το έχω κάνει ήδη. Μάλλον. Μάλλον. Έλα, φύγαμε. Αλλά είναι σίγουρο ότι άμα πετάξεις Hey. κάτι πάνω σε τέτοιο να παίρνεις achievement. Μη με βαράς ρε φίλε. Σε παρακαλώ. Κοιτάξτε πως γαζώνουμε τώρα ζόμπι. Άνοιξε. Κάτσε να δούμε λίγο και τα graffiti να... Ω ρε μαλάκα τα! Άστον, να πεθάνει. Εγώ ανεβαίνω το σκαλιά. Άσε να πιάσει το Francis ρε. Α, ναι, είναι στο easy. Α, το ξέχασα. Ποιος πετάει Molotov ρε, ζώα. Μαλάκες. Ανίκανη. Ανίκανη. Κάνει, ανίκανη. Ας μην το πιάσουμε αυτό το θέμα. Κάνει, ανίκανη. Κάνει. Ω, πριονοκορδέλα. Μιου, μιου. Surprise, motherfucker. Ω, τι κάνει αυτό εκεί ρε. Πάω. Μεν. Χάντερ. Όψ. Έλα, πάμε να τελειώσουμε. Πάω. Μαλάκα τι με βαράει. Ω, Τζόκερ ρε. Το τζόκι που... Θα κάνεις χωρίς εμένα ρε φίλε. Το τζόκι που βγήκε να κάνει jogging στο δάσος. Μαλάκα τα σκέφτεσαι αυτά. Ναι. Ω, ακούω, ναι, που βαράει το καημένο το Francis εκεί πίσω και εμείς. Ρε μαλάκα τα ζόμπι στο πουτσό. Μη γιατί με βαράνε εμένα. Σε παρακαλώ φίλε μου, μιλά καλύτερα. Εντάξει, Ναι, δεν θα το ανοιχτώ άλλο αυτό. συγγνώμη. Close the door. Ω, επιτέλους η καλύτερη καλαμπίνα. Ναι, όντως. Καλαμπίνα. Καλαμπίνα. Δεν θα δούμε τηλεόραση σήμερα. Πού πάμε, ξέρει κανείς. Ο Μίτσος ξέρει τις πίστες. Αυτός ρασάρει. Άντε. Ω, fuck, τα ακούω όλα. Να έρχονται πάνω μου. Να θέλουν να με σκοτώσουν. Σαν ένα καλαμάκι. Ο πίσω μας ρε. Το safe room ρε. Ρε το safe room. Ω, γιατί πάνω μου ρε.
Ένας εύκολος τρόπος για να σκοτώνετε ζόμπι που σας έχουν περικυκλώσει. Το χώρα ρε μαλάκα μισό. Άρε Φράνσις, Φράνκο. Πέου. Ρε θα με σώσετε ρε. Τι να σε σώσουμε ρε μαλάκα εδώ πέρα με κυνηγάνε με τα ζώπη. Μόνο ο Κακομοίρης, ο Χοντρούλης με σώνει. Ρε. Ο Κεσπίτερ. Βοήθεια. Μπιου. Τι έρχεσαι ρε τσιμπούκι. Ξέρεις εννοώ αυτό που καπνίζει ο γέρος καπετάνιος. Ρε μαλάκα. Έλα ρε, πώς θα μπούμε ρε, πώς θα μπούμε μέσα εκεί. Τι από σαν ζόμπι. Ποιος έβαλε ρε, ποιος πέταξε. Ο Μίτσος. Μπράβο. Ντιμάκος, το RPG. Τζιμάκος. Αυτό είναι. Αυτό ήταν πάλι. Κάνω πίσω Ακούρασα ο Μίτσος. Καλά, αφού σε κάθε part θα περνάμε 2 επεισόδια. Μου αρέσει. Τι πες. Αφού πηγαίνεις πρώτος και τα σκοτώνεις. Δεν μας αφήνεις εμάς να μιλήσουμε. Εδώ τι έγινε. Τι έγινε εδώ. Θα παίξει καθόλου ρε Jerk Festival. Όχι, και εδώ τι έγινε. Με δύο μαλακές. Πού τη βρήκες τη Witch. Εγώ κοιμόμουνα, μάλλον. Ήταν η φάση που πέταξα τη Μολότοβ λογικά. Πάνω μου. Τι έγινε, εσύ πέρασε στο Jack Festival. Νάντια. Γάμισε. Έλα καμπλώστε. Όταν θα καμπερώνομαι. Μαλάκα χάμονται. Πρώτα απ' όλα ο Φράνσις δεν έχει χείλ. Έλα, φύγαμε. Φάε εσύ. Φτιάξαμε Φάε σούπα, και ρε, εσύ, κοίτα. φάε και εσύ. Φάε και εσύ. Ω! Τι σούπα φτιάξαμε. Δεν ξέρω, πάντως είδα ότι έχει σούπα. Το πιο άστοχο. Το πιο άστοχο. Πάω! Ο Κακομοίρης παίζει να μην ήταν και ζόμπι. Απλά να είχε μεθύσει και να το σκότωσα. Μαλάκα. Τι κακός που είμαι. Όλα Μέα. μαλάκας τσακώνονται. Χω- Oh! Hey, help me! Ουφ. Thank you. Ω, μη 4. Νομίζω έχει λίγες σφαίρες. Ρε, άμα θέλετε. Ρε. Oh. In the hands. Great start. Πού πας? Μα, τι του κάνα ρε φίλε του καημένου. Κοίτα εδώ. Μίτσο από εδώ πάμε, άμα ποιος δεν ξέρει. Έπεσα. Άσε με σώνει ο φίλος μου. Your best friend. Μόνο αυτόν έχεις. Και γιατί εγώ πήρα μόνο χαπάκια. Αλήτες. Έλα, κάνε μου heal. Ζέρκ, κάνε μου heal. Έλα, κάνε μου heal. Κάνε μου heal. Πάρε αυτό. Έλα, φέρ' το. Κάνε μου heal τώρα. Πήγα από εδώ ρε. Άκουσε εκεί. Ήσουν μπροστά. Ω, Hunter. Εγώ ανέσαι σου κάνω. Όλους. Ω, να το ρε. Ω, Πήρα κατσίμε. μη βαρέσει το αμάξι, ρε. Ωραία, μαλάκα, λες και είπα μ' αρέσει. Ρε, γιατί μου βαράνε εμένα. Ω, μαλάκα, τι μπούζω. Εσύ το βάρεσες. Όχι. Ήταν το αμάξι του αρχηγού τους. Ωραία, μαλάκα. Τι σήμερα γελάσαμε. Καλαμπούρια φαγεί ο Ανέστη πρωινό. Άσε, έχει και μέσα βανίλια. Και ξέρεις, όταν τρώω βανίλια εγώ, με πιάνει ένα... Ένας ξαφνικός αστιόπορνος. Ήταν αστείο. Ρε, ο άλλος την έχει τερματίσει, ρε. Αυτός δεν παίζει ομαδικά, ο Νουμπάς. Ο άχρηστος. Άμα είναι ρε εσύ Μίτσο, να τραβάμε βίντεο 10 δευτερόλεπτα ρε με σένα να τρέχεις.
Ναι, 2 λεπτά. Μαλάκα. Εδώ έξω τα ξέρεις ρε. Όχι. Ότι άμα τον πιάσει ένας χάντερ, πώς θα τον βοηθήσουμε μετά. Δεν θα τον βοηθήσουμε. Γιατί δεν θα τον βρίσκω. Από πού πάμε? Έχω σώσει τόσες φορές αν είσαι και πουλάς. Εμένα. Σιγά ρε, στο easy είναι. Ένα shot είναι τα... Ρε, από πού πάμε. Από κάτω. Τι από κάτω ρε. Α, Οπ. Ναι, και να χάσουμε ζωή. Έλα, δώσ' μου. Έλα, δώσ' μου. Δώσ' μου τη ζωή σου. Έλα. ήταν. Άμα πέσω... Ρε, ακούω ταν. Αχα. Ω μαλάκα, τι μπούτσο έγινε εδώ πέρα. Για να δω. Κάποιος... Α, ο χοντρός, ο boomer. Όχι, πόρτα εκεί. Δώσ' μου έτσι πήρε. Δώσ' μου το health pack σου. Έλα, κάνε μου heal. Σε τι μιλάς ρε. Στο Μίτσο, έλα, κάνε μου heal. Και δεν ακούγες καθόλου. Ζητιάνε πάρε μόνο και μόνο που είμαι φωλιόζος. Αυτό ήταν, ξέρω εγώ... Προσβολή να το πάρεις. Ω, Jockey, ο Hunter. Έπιασε το καημένο το Francis που τον έσωσα. Πάρτε, ορίστε. Έλα. Μαλάκα. Έλα, μπείτε μέσα ρε. Αυτό λέγεται έξω, φίλε. Πάμε στη γέφυρα όμως. Ναι, μπείτε έξω. Μπείτε έξω. Εγώ κάνω είσοδο ρε. Κι άλλα ζόμπι. Τα ακούτε. Ξεκαρδίστηκε ο μαύρος. Ποιος άλλος? Ποιον άλλον λένε Jerk? Από πίσω ρε, παιδιά, ο Φράνσις πεθαίνει ρε. Α, άστον ρε, σιγά. Ναι, άμα δεν πεθάνει δεν μπορούμε να τερματίσουμε την πίστα, ξέρει. Να το σε είπε. Ρε, ανοίξτε την πόρτα. Ανοίξτε. Α, μαλάκα. Ανοίξτε την άλλη, μαλάκα. Κοίτα, άμα πεθάνω. Εγώ κάνω χείλη, δεν ξέρω τι λέει. Κάνουμε μια αποστολή διάσωσης για τον Φράνσις. Εγώ προσπαθώ να ανοίξω την άλλη πόρτα. Ρε, ανοίξε μου, σοβαρά τώρα, ανοίξε μου. Τι, γιατί ρε μαλάκα. Άνοιξέ μου ρε. Σου ανοίγουμε μέσα ρε μαλάκα. Σώστε με ρε μαλάκα. Μίτσο, έλα άνοιξε μου. Δεν το κάνω εγώ το Jack Festival, εγώ έχω Άνοιξε ρε μαλάκα, ορίστε μπε. πάει πίσω όμως το λέω. Έλα, πρέπει να κάνουμε την αποστολή τώρα. Πρέπει να πάω σώσουμε τον Φράνσις. Αυτό θα κάνω. Αυτό πρέπει όμως. Τα χίλια μου με κεράτα. Ναι, αλλά δεν μπορεί να τελειώσει έτσι. Έλα, πάμε να το σώσουμε. Σώσε με! Help, Francis. Παιδιά, εγώ να κάτσω εδώ πέρα να φυλάω την πόρτα. Καλά. Εντάξει, δεν νομίζω να έχει άλλα. Ωραία, φίλε, ο καπνιστής, Ποιος από όλοι? Ο Σμόκερ εννοώ. Άσε να πάω, ρε. Πέθανε, ρε. Σε καλύβω εγώ, πήγαινε. Παιδιά, πέθανε. Πέθανε. Ρε το κακομοίρι. Πώς πας έτσι, ρε. Ρε κολόγερα. Ρε γερό. Καπετάνια με το τσιμπούκι. Θα γίνει αστείος τώρα. Έλα, ανοίξτε μου. Ποιος είναι? Ανοίξτε μου. Την πίτσα έφερα. Α, μπες. Ναι. Έλα, θα φέρω και παρέα. Ελάτε. Ωραία. Ο καημένος ο Φράνσις πέθανε. Και Jerk Festival βγήκε τρίτος κακομοίρι. Κακομοίρης. Και το βέρεις. Πάρε τα αρχίδια μου. Πρώτος. Τζιμακό. Φίλε, εγώ δεν έπαιζα με... Ωραία. Γιατί εγώ έπαιζα. Αυτό ήταν το part 2 από τους normal style. Και bye. Αντίο. Αντίο, motherfuckers. Bye.